Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα σας πω κάτι που μου τη δίνει στους οδηγούς και θα σας το δείξω βέβαια. Λοιπόν, το βλέπετε αυτό εδώ πέρα το τσουτσούνι, εδώ πάνω κάτω που κατεβαίνει? Το βλέπετε? Χαίρομαι. Λοιπόν, ελάτε να σας δείξω τώρα τι κάνει αυτό. Όταν το ανεβάζει κατά πάνω, εδώ, οπ, δες, άνοιξε το δεξιό του flash. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει να στρίψεις δεξιά και δείχνεις τον άλλον που σκατά θες να πας. Όταν το κατεβάζεις κατά κάτω, για δες, αμάν, άναψε το αριστερό του flash. Αυτό πάλι σημαίνει ότι θες να στρίψεις αριστερά. Και πάλι βλέπεις τον οδηγό, βλέπεις που θες να πάνε οι άλλοι. Γι' αυτό εύχομαι να τα χειρίζεστε αυτά εδώ πέρα, πάνω κάτω, για να βλέπετε τι κάνουνε και για να δείχνετε τον κόσμο που σκατά θέλετε να πάτε. Και πάλι το άλλο, αυτό εδώ πέρα, το τριγωνάκι, δεν ξέρω που το έχετε εσείς ή εδώ θα το έχετε πάνω εδώ στο τιμόνι ή εδώ, άμα το πατήσεις, άμα άναψαν και τα δύο. Και τα δύο. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει ότι θα σταματήσεις για 1-2 λεπτά. Ευχαριστώ.